Θα είναι και για εσάς σημαντικές αυτές οι εκλογές, κυρία Κωνσταντίνου, εκεί στον DC, σε μια περίοδο που προσπαθείτε να αναχαιτήσετε τις διαρροές προς το ΕΛΑΜ. Το ένα στέλεχος σας μετά το άλλο πάνε στο ΕΛΑΜ. Κύριε Κυριάκου, δεν θα συμφωνήσω με την τελευταία, τις τελευταίες... Τον κύριο Χαμπουλά τον είδατε τελευταία. Της αρχικής σας ερώτησης, τοποθέτησης, αλλά θα συμφωνήσω μαζί σας σίγουρα με το ότι μια εκλογική διαδικασία όπως οι βουλευτικές εκλογές του χρόνου είναι ιδιαίτερα σημαντικές. Κάθε μέρα για εμάς είναι σημαντική. Κάθε μέρα όταν βρίσκεσαι στην καθημερινή παλέστρα της πολιτικής έχει τη σημασία της. Ακριβώς επειδή για τη δική μας τουλάχιστον παράταξη το Α και το Μ έχει να κάνει με την πολιτική συνέπεια. Το τι μπορεί να ισχυριστεί κάποιος σήμερα, ίσως να αποτελεί, αν θέλετε, τη δική του άποψη, δεν σημαίνει όμως ότι αποτελεί και την αλήθεια. Νομίζω ότι οι αλήθειες δοκιμάζονται μέσα στην πορεία του χρόνου. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός, θα το επαναλάβω, είναι μια παράταξη που του χρόνου κλείνει μισόν αιώνα ζωής. Είναι μια παράταξη η οποία έχει δοκιμαστεί, με την οποία ο καθένας μπορεί να ξέρει και να γνωρίζει πού βρίσκεται, πού πατά και στα θέματα της οικονομίας και στα θέματα του Κυπριακού και στα θέματα της κοινωνικής πολιτικής και στα θέματα των μεταρρυθμίσεων. Είμαστε μια παράταξη η οποία έχουμε την τόλμη καθημερινά για όλα τα θέματα να έχουμε μια καθαρή άποψη. Ενώ το ΕΛΑΜ λέτε δεν έχει αυτή την τόλμη όπως την περιγράψατε. Κύριε Κυριάκου, δεν ασχολούμαστε έτσι αποκλειστικά με το ΕΛΑΜ. Θεωρούμε ότι ο καθένας. Επειδή η ερώτηση ήταν για το ΕΛΑΜ και για τα στελέχη που φεύγουν και την αποφύγατε εντέχνος. Δεν την αποφεύγω, αντίθετα, το συζητάτε μαζί μου τουλάχιστον σχεδόν κάθε φορά που βρίσκομαι. Αφού εμπίπτει η επικαιρότητα να είναι όταν έρχεστε εδώ. Ναι, παρακαλώ. Σας ευχαριστώ. Ναι. Θεωρώ ότι η δική μας μάχη τη δίνουμε πρώτα για την ίδια μας την παράταξη, για αυτά τα οποία πρεσβεύουμε, για τις αρχές μας και τις αξίες και τις ιδέες μας. Πέραν αυτού δεν θεωρούμε ότι κάποιοι αντίπαλοι, αν θέλετε, είναι πιο σημαντικοί από κάποιους άλλους. Θεωρούμε ότι σήμερα κρίνεται η πολιτική και γι' αυτόν τον λόγο εμείς θα τοποθετούμαστε πολιτικά. Τώρα, αναφορικά με αυτό που ονομάζεται διαρροές, νομίζω ότι θα συμφωνήσω και με τον Χρήση τον Παντελίδη. Βιώνουμε ένα σκηνικό το οποίο είναι πάρα πολύ ρευστό. Βλέπουμε να εμφανίζονται μάλιστα καινούργιες δυνάμεις, κινήσεις και ούτω καθεξής. Πιστεύω ότι μέσα σε αυτόν το σκηνικό, εκείνον το οποίο μπορεί να κάνει κάποιον να ξεχωρίσει, είναι ακριβώς η σοβαρότητα του, η συνέπεια του και πιστεύω ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε και θέσεις οι οποίες πράγματι να είναι αποτελεσματικές και ωφέλιμες για τον τόπο. Δεν πρόκειται να δημαγωγούμε, δεν πρόκειται να λαϊκίζουμε, δεν πρόκειται να μπούμε σε μια πλειοδοσία είτε λαϊκισμού, είτε εθνικισμού, είτε άλλος πώς. Πιστεύω ότι δεν είναι καλό για τον ίδιο τον τόπο. Και πιστεύω ότι ο Δημοκρατικός Συναγερμός, τουλάχιστον πάντοτε, τα θέματα τα οποία θέτει είναι προς το όφελος του τόπου ευρύτερα. Οπότε θα παραμείνουμε σε μια ατζέντα που θα προωθεί τις μεταρρυθμίσεις, που θα προωθεί και θα ενισχύει την εξωτερική εικόνα της Κύπρου, που θα ενισχύει το ρόλο της στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ούτω καθεξής. Εσείς εκεί στον DC πώς είδατε την δήλωση αυτή του Προέδρου, κυρία Κωνσταντινού? Διερωτήθηκε σε διάφορα θέματα. Κύριε Κυριάκο, εντάξει, κάθε φορά ο Πρόεδρος, ενδεχομένως κάποιες φορές και στην ίδια τη συνέντευξη, δίνει δύο μάλλον αντιφατικές θέσεις σε σχέση με το Δημοκρατικό Συναγερμό. Κάποιες φορές παραπονιέται ότι είναι ορφανός, κάποιες άλλες φορές λέει ότι ο Δημοκρατικός Συναγερμός συμφωνεί στα πλήστα μαζί μας και ούτω καθεξής. Η πραγματικότητα είναι ότι ο Δημοκρατικός Συναγερμός πορεύεται με συνέπεια στη βάση αυτών που πιστεύει. Έτσι. Δεν έχετε λέει ιδεολογικές διαφορές όπως με το ΑΚΕΛ? Κύριε Κυριάκου, το Δημοκρατικό Συναγερμό και το ΑΚΕΛ μας χωρίζει ένα χάσμα απόψεων. Έχουμε διαφορετική αφετηρία, έχουμε διαφορετική. Όχι, μιλούσε για το ΑΚΕΛ και ότι υπάρχουν και μεταξύ τους ιδεολογικές διαφορές. Ναι, αλλά παρακαλώ. Ένα λεπτό, γιατί νομίζω ότι είναι εντελώς άδικο αυτό το οποίο κάνει ο Πρόεδρος. Και πιστεύω μάλιστα ότι μπορεί και να προσβάλλει το Δημοκρατικό Συναγερμό και την υπευθυνότητά του και τον τρόπο με τον οποίο τοποθετείται καθημερινά στο δημόσιο διάλογο. Είναι με τις ψήφους του Δημοκρατικού Συναγερμού που περνά εδώ και 2 χρόνια ο κρατικός προϋπολογισμός αυτής της κυβέρνησης. Είναι με τη σοβαρότητα του Δημοκρατικού Συναγερμού που βεβαίως για πάρα πολλά μία σειρά νομοσχεδίων, είτε του Υπουργείου Οικονομικών, είτε του Υπουργείου Μεταφορών, είτε άλλα νομοσχέδια, στα οποία ακόμα και κόμματα της συγκυβέρνησης, οφείλω να πω, καταψήφισαν, που πέρασαν τελικά και είναι σε θέση σήμερα να τα υλοποιήσουν. Καθώς επίσης πρέπει να πω ότι για το μεγάλο διακύβευμα αυτού του τόπου που είναι το εθνικό, ότι ο Δημοκρατικός Συναγερμός βρέθηκε δίπλα
στον Πρόεδρο. Για να μην αναφερθώ βεβαίως στη στήριξη που έλαβε από το Δημοκρατικό Συναγερμό για να συμμετέχει σήμερα ο Πρόεδρος και να βρίσκεται στη Βαλένθια της Ισπανίας αύριο για να συμμετάσχει στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Οπότε, ο Δημοκρατικός Συναγερμός, οτιδήποτε λέει, την κριτική την οποία παρουσιάζει, τις προειδοποιήσεις τις οποίες κάνει, τις κάνει ακριβώς επειδή θεωρούμε ότι κάποια πράγματα πάνε προς λάθος κατεύθυνση ή υπάρχει μια βραδύτητα ή υπάρχει, εν πάση περιπτώσει, μια ανικανότητα διαχείρισης κάποιων ζητημάτων και εκεί ναι, θα τοποθετούμαστε με σαφήνεια και με βεβαίως ξεκάθαρων τρόπων. Αλλά νομίζω ότι ο Πρόεδρος πρέπει τουλάχιστον για το Δημοκρατικό Συναγερμό να είναι ευγνώμων για το γεγονός ότι ασκεί μια τόσο υπεύθυνη αντιπολίτευση εναντί του.